Ένας άνθρωπος που μας μεγάλωσε δεκαετία του 90. 2000. Ναι, δεκάτι άγριες νύχτες τότε που αντέχαμε. Αθήνα, Θεσσαλονίκη. Τότε που αντέχαμε. Ο Ανδρέας ο Στάμος είναι μαζί μας. Ανδρέα, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλά το λέτε, παιδιά. Εγώ σας μεγάλωσα. Αυτό είναι αλήθεια. Μπαμπάς μας είσαι. Δεν την πάθαμε βραδιάτικα. Αγνή και άφθαρτη τότε. Εμείς βγαίναμε καμιά φορά. Ερχόμασταν. Ναι. Και μας παρασύρατε. Αυτή... Αναμάρτητη ακόμα. Ναι, ναι, ναι. Τότε τι. Κατηχητικό πήγαινα εγώ. Δύο φορές τη μέρα. Το ξέρω. Δεν θυμάμαι. Εμείς παρακαλάγαμε να κερδίσουμε και να πάμε. Ναι, ρε φίλε, παλιά. Αλλά κερδίζαμε συχνά. Αυτό θα γίνει, ρε φίλε. Παλικάρια, τι γίνεται, πώς είστε. Καλά είμαστε, Ανδρέα μου, εσύ πώς είσαι. Δόξα τω Θεώ, παιδιά, υγεία έχουμε, είμαστε όρθιοι. Βασικό. Αθήνα είσαι. Είμαι Αθήνα τώρα με Θέμη Αδαμαντίδη. North Stage. Στο North Life Stage, εκεί στα βόρεια προάστια. Πού είναι, Μαρουσί. Αυτό είναι όχι, στην Νέα Ελευθερία, δίπλα στην Κηφισιά. Η Κηφισιά είναι αυτό, ναι. Ναι. Είμαστε εκεί από τις 22 Σεπτέμβρη και σίως φτάσαμε γιορτές. Μια χαρά. Ωραία, ωραία. Σχήματα που κρατάνε μέρες, μήνες. Εντάξει, είναι καθαρό λαϊκό σχήμα με το Θέμη. Είναι ο Θέμης, είμαι εγώ, είναι μια κοπέλα, Ελένη Τζαβάρα λέγεται, η οποία δούλεψε αρκετό καιρό στη Θεσσαλονίκη, νομίζω πρέπει να ξέρετε. Ναι, ναι. Και είναι και ένα παλικάρι ο Κώστας ο Αγέρης. Oh, που είχε κερδίσει το X-Factor πέρσι. Πόντιος, την ομάδα του Ρέμου. Ναι. Παίζει ποντιακή λίρα και τραγουδάει, αλλά γενικά το πρόγραμμά μας είναι λαϊκό και χορευτικό, λαϊκό και διασκεδάζει ο κόσμος και μας προτιμάει. Αυτά που αρέσουν σε μένα. Το παιδί που παίζει τα ποντιακά, να δει από εδώ, Ιβάν Σαββίδης, όποιον βλέπει με το πεντακοσάρικο κατευθείαν, κάτι τέσσερα, κάτι τραγούδι, φεύγει ένα πεντακοσάρικο, να ξέρεις. 8 στα 10 πεντακοσάρικα που παίζουν στην πόλη δικά του είναι από λιρατζίδες θα έχουν. Εντάξει. Για πλάκα. Τι γίνεται, έχεις προγραμματίσει για εδώ, θα δεις καθόλου. Κοίταξε τώρα, εμείς λέμε, ας πούμε, κάθε να βγουν οι γιορτές και ανάλογα θα κάνουμε μια κουβέντα να συνεχίσουμε, ας πούμε, μέχρι απόκριση ή όχι, ή αν θα, όπως είναι το πακέτο, ας πούμε, θα το ανεβάσουμε όλο το σαλόνι. Θα δούμε ανάλογα κάθε αυτό. Να βγουν οι γιορτές, ναι. Και βλέποντας ή κάνοντας. Μακάρι να έρθει τα Αντρέα. Γενικά Αθήνα αγρίεψε, γιατί αυτή την αίσθηση έχουμε. Δεν είναι και στα πολύ καλά της. Έτσι, δεν είναι, να σου πω κάτι. Οι καθημερινές στην Αθήνα είναι φίλε. Δεν υπάρχει, δηλαδή δεν κινείται τίποτα. Μια Παρασκευή και ένα Σάββατο. Πρώτο ότι έχει αρκετό κόσμο, ρε παιδί μου. Αλλά παρόλα αυτά είναι κλεισμένη στη δουλειά του. Μεγάλες αποστάσεις. Ναι, δεν έχουν. Φαντάζομαι ότι και η Παρασκευή, ας πούμε, περνιέται σαν καθημερινή πλέον. Βέβαια, άμα είσαι 10 ώρες στη δουλειά σου και 2 ώρες να πας σπίτι και 2 να γυρίσεις, πώς θα την γυρίσεις. Είναι αυτά, σίγουρα, για Αθήνα. Η Αθήνα δεν έχει πάντα αυτό. Παλιά, τα καλά τα χρονάκια δεν ξαναγυρνάνε, παιδιά. Από εδώ και πέρα, να είμαστε καλά, να μπορούμε να ξέρεις. Η Αθήνα δεν έχει το δικό μας, μωρέ, το κάνουμε τα πόδια. Ναι. Άντε πάω μία από εδώ, πάω μία από εκεί, άντε και στο τέλος ξέρω εγώ. Τα πόδια τι να πας τώρα από το North Life Stage στην Κλειπάδα με το πόδι σε 2 μέρες. Τουλάχιστον. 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 Κανονικά και με τον νόμο. Εδώ μου την από εγώ ελπίζω να σε δούμε στα κοντά εδώ πέρα, να πάρω τον Γιαννούλη που δεν βγαίνει. Τώρα πήγε κάτι ηχητικό αυτός. Ξέρω, δεν βγαίνει. Αυτός βγαίνει μόνο καθημερινές, δεν βγαίνει σαν το πάει άλλα από εδώ. Και όμως μια Δευτέρα με έβαλε να ψάχνω live που έχει. Και βρήκαμε. Ξέρεις ότι όσα χρόνια ήταν ο Ανδρέας εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, ποτέ δεν πήγα Παρασκευή. Να τον ποτέ, δω. Ποτέ. Πώς να πας, αφού Σάββατο έπεσε στη Γιάννη. Ναι, αυτό λέω. Ότι άρα ήμουν σπίτι. Πήγαινα όμως Τετάρτη, Πέμπτη. Σάββατο. Τότε ήταν και 6 τα 7 ήταν. Ναι. Οι καλύτερες μέρες, Τετάρτη, Πέμπτη. Εμένα η Πέμπτη αγαπημένη μου. Παραδοσιακά και τώρα είναι η Πέμπτη αγαπημένη μου. Αλλά πρέπει να το οργανώσω για να ξέρω τι γίνεται. Να δω πού και τι. Γιατί αλλιώς παλιά βγαίναμε Πέμπτη και πάντα βρίσκαμε άκρη. Τώρα δύσκολα είμαστε. Θέλει οργάνωση. Ανδρέα μου, χαρήκαμε που σε ακούσαμε. Περιμένουμε πώς και πώς να ανέβεις. Ένα ανέβεις, μωρέ. Να ανέβεις και Θέμη Αδαμαντίδη, είναι αλητία. Είναι ροκ, είναι Θέμης. Είναι ωραίος. Ναι.
να ανέβεις εδώ, να δούμε, να σε δούμε κι εμείς, αν και κατεβαίνουμε συχνά πλάκα πλάκα. Και η Κηφισιά εγώ μπορώ, δεν είναι επικίνδυνο μέρος για μένα, είναι εντάξει, είναι εκεί ανώκρανη. Τον ψάχνω στην Αθήνα. Εντάξει, Ανδρέα, χαρήκαμε πολύ. Ευχαριστώ να είσαι πολύ, καλά. Αντρικό. Να είσαι καλά, χαρήκαμε που σ' ακούσαμε. Να είσαι καλά, παιδιά, καλές γιορτές. Καλές γιορτές, γεια σου.